ποιοι άνθρωπο Φραγκίσκο Αλβέρτι σε αυτήν την πολύ μεγάλη προσωπικότητα που άφησε το στίγμα του στον ελληνικό αθλητισμό. Ο Φραγκίσκος Αλβέρτης θα κάτσει στον πάγκο ως αρχηγός Παναθηναϊκού. Η φανέλα με το νούμερο 4 θα αποσυρθεί για πάντα από την ομάδα του Παναθηναϊκού. Ο Φραγκίσκος Αλβέρτης δεν θα ξαναπατήσει επίσημα το πόδι του στο παρκέ. Πλέον στα δικά του παπούτσια θα μπει ο Δημήτρης Διαμαντίδης, η νέα μεγάλη γενιά του ελληνικού μπάσκετ. Η φανέλα με το νούμερο 4 θα αποσυρθεί ύστερα από 19 χρόνια και 25 τίτλους. Ο Φραγκίσκος Αλβέρτης από την Γλυφάδα, που χωρίς δίπλωμα αυτοκινήτου τον μετέφεραν από τα νότια φράσια της Αθήνας στους Αμπελοκήπους, στη λεωφόρο Αλεξάνδρα, στον τάφο του Ινδού, για να προπονηθεί με τους μεγάλους τότε παίκτες του Παναθηναϊκού. Ο άνθρωπος αυτός είναι πια μέρος της ιστορίας του Παναθηναϊκού. Και η φανέλα με το νούμερο 4, η φανέλα του Φραγκίσκου Αλβέρτη, αποσύρεται στην κορυφή, στην οροφή του κλειστού των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων εδώ στο Μαρούσι. Με δόξα και τιμή, έτσι όπως θα έπρεπε να κάνουμε και σε άλλους παίκτες. Και δεν είναι αργά, Παναγιώτη, φίλες και φίλοι, και άλλοι μεγάλοι παίκτες του ελληνικού μπάσκετ, του ελληνικού αθλητισμού, να τιμηθούν έστω και αρκετά χρόνια μετά το οριστικό αντίο. Μία από τις πιο βαριές φανέλες του ελληνικού μπάσκετ, αναμφισβήτητα η πιο βαριά φανέλα του Παναθηναϊκού, κοσμεί, θα κοσμεί από σήμερα την οροφή του κλειστού των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων μαζί με τα υπόλοιπα λάβαρα του Παναθηναϊκού, μαζί με τα λάβαρα από τα ευρωπαϊκά, τα οποία κατέκτησε και σήκωσε ο άνθρωπος που με τη φανέλα του Παναθηναϊκού πανηγύρισε 25 τίτλους. Μικρόφωνο στο Γιάννη Νάτου. Φραγκίσκο, αιώνια πιστός. Μάλλον, ναι, έτσι, ναι. Δεν γίνεται αλλιώς. Πώς φέρετε πλέον η φανέλα πάνω εδώ στην οροφή του ΑΚΑ με το 4. Τώρα δεν μπορώ να σου εξηγήσω με λόγια, δεν υπάρχουν λέξεις. Ενωμοσύνη. Μακάρι να μπορούσα να τα αποδώσω. Να ξεκινάγα πάλι από την αρχή. Και να έκανα την ίδια διαδρομή. Καλύτερα πάντως δεν γινόταν. Τώρα μάλλον όχι. Ευχαριστώ πολύ, Φραγκίσκο. Ευχαριστούμε για όλα. Καλά, και να ευχαριστήσουμε και όλους τους ανθρώπους, Παναγιώτη. Όλους εκείνους οι οποίοι εμπνεύστηκαν, σκέφτηκαν, δημιούργησαν και μας παρουσιάζουν αυτή την εκδήλωση. Όχι επειδή είναι για τον Αλβέρτη, αλλά επειδή πρέπει να μάθουμε, το ξαναλέω, και ενδεχομένως να γίνω κουραστικό σήμερα, πρέπει να μάθουμε σε αυτόν τον τόπο ότι πρέπει να τιμούμε τους ανθρώπους που κάνουν κάτι σημαντικό, όσο αυτοί μπορούν να αντιληφθούν τη τιμή που τους γίνεται. Με τα θάνατα τους έχουμε τιμήσει όλους στην Ελλάδα. Να τους θυμάμαι και προθανάτου. Και ακόμη όταν είναι ακόμη ενεργοί και μπορούμε να μπορούν και ήδη να ευχαριστηθούν τη στιγμή, τις στιγμές, και να καταλάβουν ότι δεν χρειάζεται να περάσουν πολλά χρόνια και καταστάσεις για να τιμηθούν. Γι' αυτό λοιπόν πολλά συγχαρητήρια και σε όσους σκέφτηκαν και δημιούργησαν αυτή την υπέροχη εκδήλωση. Ο Φραγκίσκος πηγαίνει στο κέντρο του γηπέδου για να ευχαριστήσει όλον αυτόν τον κόσμο που υποκλίνεται στο μεγαλείο του ιστορικού αρχηγού του Παναθηναϊκού. Και ο πρόεδρος της ΚΑΕ, ο κ. Παύλος Γιανακόπουλος, θα βραβεύσει το Α και το Ω της ομάδας του, του δημιουργήματός του. Ο Παύλος Γιανακόπουλος, που είχε την τόλμη, που πήρε την πολιτική απόφαση για το σύλλογο να κάνει την ανταλλαγή με τον Σελετόπουλο για να κρατήσει για να έχει τον Φραγκίσκο Αλβέρτη στην ομάδα του. Ήταν μια απόφαση που τότε είχε σχολιαστεί από πολλούς δεσμενούς. Ιστορία των δικαίωσε βεβαίως. Για να ακούσουμε. Παύλος Γιανακόπουλος που ευχαρίστησε τον Φραγκίσκο Αλβέρτη. Κυρίες και κύριοι, σίγουρα ανοίγουμε το κουλαμπάκι των αναμνήσεων. Θα έχει πολλά να διηγείται για αυτή την πολύ μεγάλη καριέρα στο γιο του, τον Κάρολο.
που και αυτός όπως και όλοι όσοι αγαπούν τον μπάσκετ θα είναι υπερήφανοι για αυτόν τον σπουδαίο αθλητή στο σύνολό του. Γιατί για να είσαι μεγάλος αθλητής δεν χρειάζεται να παίζεις μόνο μεγάλο μπάσκετ, να είσαι μεγάλος σε όλα τα υπόλοιπα. Μεγάλος άνθρωπος πρώτα. Δεν γίνεσαι μεγάλος αθλητής αν δεν είσαι μεγάλος άνθρωπος. Αυτό τα νέα τα παιδιά να το βάλουν βαθιά στο μυαλό τους και στην καρδιά τους, ότι κανείς μεγάλος αθλητής δεν είναι μικρός άνθρωπος. Όλοι οι μεγάλοι αθλητές είναι μεγάλοι άνθρωποι. Θανάση Γιαννακόπουλος. Σας μιλάει ο Θανάσης, ο δικός σας άνθρωπος. Είναι μεγάλη τιμή για μένα να πω δύο λόγια για το μεγαλύτερο αθλητή μπασκετμπολίστα του Παναθηναϊκού μας. Μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου τον ευχαριστώ για ό,τι έδωσε στο Παναθηναϊκό και να θυμάται όλοι οι Παναθηναϊκοί σε οποιοδήποτε μέρος της Ελλάδος και αν βρίσκονται τον αγαπάμε, θα τον έχουμε στην καρδιά μας και θα τον θυμόμαστε για πάντα. Όλοι όρθιοι, όλοι χειροκροτούν. Και ο Μάικ Μπατίστ που σε δηλώσεις του έλεγε, αλλά να ακούσουμε το πράγμα. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι κάποιος αθλητής μπορεί να νιώσει τέτοια συναισθήματα, τέτοιες συγκινήσεις και να γνωρίσει κόσμο σαν και εσάς. Τώρα να σας πω ότι νιώθω συγκινημένος και σας ευχαριστώ. Δεν έχει νόημα, το ξέρετε πολύ καλά τι αισθάνομαι για εσάς, για την ομάδα και πόσο όλοι μαζί πονάμε και χαιρόμαστε όλα αυτά τα χρόνια. Απλά θέλω να σας πω και να είστε σίγουροι, αν μπορούσα να ξεκινήσω από την αρχή, να σας ανταποδώσω ό,τι μου έχετε δώσει, θα το έκανα αυτή τη στιγμή. Να είστε πάντα καλά. Σας ευχαριστώ για όλα και να θυμάστε και στις χαρές και στις λύπες μαζί. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι ήταν πολύ δύσκολο για τον Φραγκίσκο Αλβέρτη να κρατήσει τη συγκίνησή του. Αλλά το διαχειρίστηκε και αυτό ο Φραγκίσκος. Νομίζω ότι τα πραγματικά του συναισθήματα θα τα βγάλει κάπου μόνος του, ενδεχομένως με τη γυναίκα του και το γιο του. Είναι ένα παιδί το οποίο, αυτή είναι μεγάλη στιγμή, γιατί ο Μπράντοβιτς δεν είναι και ο πιο εύκολος άνθρωπος στον κόσμο, όπως δεν είναι και ο Αλβέρτης. Οι δυο τους τα βρήκαν και προχώρησαν μαζί και φτάσαν στην κορυφή. Συγκρούστηκαν, τα βρήκαν, ένωσαν τις τύχες τους και τις τύχες αυτής της ομάδας και να το αποτέλεσμα, να το δημιούργημα, ο Παναθηναϊκός. Ο Αλβέρτης πνίγεται στις αγκαλιές όλων. Επειδή είδα το πλάνο τώρα του Τζέρεμι Μπράντοβιτς, που μας έδειξαν συνάδελφοι καμεραμάν και ο σκηνοθέτης μας, και ο Μπράντοβιτς είναι πολύ συγκινημένος. Είναι πάρα πολύ συγκινημένος και ο Μπράντοβιτς. Ένας άνθρωπος ο οποίος και αυτός έχει περάσει πάρα πολύ. Εδώ είναι το πλάνο της βραδιάς. Είναι ο Άκης Παναγιωταράς. Είναι ο καλύτερος φίλος του Φραγκίσκου Αλβέρτη στον Παναθηναϊκό. Είναι ο κουμπάρος του, είναι ο άνθρωπος που τον έχει συντροφεύσει πολλά πράγματα. Και νομίζω ότι θα έπρεπε κάποια στιγμή, νομίζω θα το καταφέρουμε έτσι κι αλλιώς, να έχω μια δήλωση από τον Άκη Παναγιωταρά. Και ο Κώστας Τσαρτσάρης. Ο Κώστας Τσαρτσάρης που έχουν περάσει πάρα πολλά μαζί με τον Αλβέρτη χρόνια. Είναι στιγμές πολύ σημαντικές, επαναλαμβάνω. Μην τα προσωποποιούμε μόνο. Ναι, είναι για τον Φραγκίσκο Αλβέρτη, αλλά είναι σημαντικό εδώ με τον Ιτούδη, με τον Μπράντοβιτς και τους υπόλοιπους του staff του Παναθηναϊκού. Θα πρέπει στο πρόσωπο του Αλβέρτη να δούμε το πώς έπρεπε να τιμηθούν και πώς θα τιμηθούν και πώς έχουν τιμηθεί και ενδεχομένως σε άλλους τομείς της ζωής που δεν ήταν αναγνωρίσιμοι και φανεροί σε εμάς. Κάποιοι σημαντικοί συνανθρωποί μας, κάποιοι σημαντικοί συνέλληνες, κάποιοι συμπατριώτες μας. Ο Γιασκεβίτσος με τη φανέλα Αλβέρτης και η μία γενιά διαδέχεται την άλλη. Ο Δημήτρης Διαμαντίδης με τον Φραγκίσκο Αλβέρτη, ο αρχηγός του Παναθηναϊκού με τον προκάτοχό του και η απολύτως νέο γενιά, ο Γιώργος Μπόγρης με τον Φραγκίσκο Αλβέρτη, ο Βασίλης Πανούλης και ο Τέπιτς και όλοι που αγκαλιάζουν τον ιστορικό αρχηγό. Ο Φραγκίσκος Αλβέρτης δίνει το χρήσμα και επισήμως στο Δημήτρη Διαμαντίδη μαζί και όλο το κλειστό των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων.
με τον Γιασικεβίτσιους, με τον Φώτση ξανά. Οι μεγάλες στιγμές που ζει ο Φραγκίσκος Αλβέρτης στο αντίο του, στον επίλογο της μεγάλης του καριέρας. Άντε τώρα να ξαναπαίξεις μπάσκετ. Μετά από αυτό. Να συνεχιστεί το παιχνίδι. Ναι, εντάξει, όπως είπαμε και νωρίτερα, είναι ένα ιδιαίτερο παιχνίδι. Είναι ένα παιχνίδι που έχει να κάνει με συναισθήματα. Είναι ένα παιχνίδι που έχει να κάνει με διαχείριση καταστάσεων. Και είναι ένα παιχνίδι το οποίο τυπικά και ουσιαστικά είναι αφιερωμένο σε ένα πολύ μεγάλο καλαθοσφαιριστή. Η ζωή συνεχίζεται, το μπάσκετ συνεχίζεται, ο αθλητισμός συνεχίζεται και συνεχίζεται και το παιχνίδι. Τον Γκρασόφ.